Σθένος να το δώσουν. Η μπάλα στον Πέτροβιτς. Μέσα σε σφυρίγματα ο Γιουγκοσλάβος κρατάει την μπάλα. Πάντα Πέτροβιτς. Περνάει στον Ντίβατ. Από εκεί στον Τσούτουρα. Πετράνοβιτς, Πέτροβιτς. Τσούτουρα το σουτ. Και καλάθι για τη Ιουγκοσλαβία που δεν χάνει πια το μάτς με τίποτα. 76-85 και λιγότερο από ένα λεπτό. Η Ιουγκοσλαβία είναι ήδη στον τελικό. Νέο τρίποντο από τον Σαμπόνις, 4-4. 79-85, αλλά δεν μένει χρόνος. Κλέβει την μπάλα ο Τιχονέγκο για 3 πόντους και καλάθι. 82-85, ακόμα 42 δευτερόλεπτα. Δεν έχει κρυφεί τίποτα. 41 δευτερόλεπτα και 8 δέκατα. Εδώ όλο το μεγαλείο του μπάσκετ. Αν οι Σοβιετικοί δεν δεχούν καλάθι, ελπίζουν σε τρίποντο για να ισοφαρίσουν. Ντράζεν Πέτροβιτς. Ο κόσμος στο πλευρό των Σοβιετικών, μάλλον εναντίον των Ιουγκοσλάβων. Ράντοβιτς για τον Αλεξάνδαρ. 27 δευτερόλεπτα. Νέο φάουλ από τον Χομίτσιους. Αυτό ήταν το λάθος. Δεν έπρεπε να κάνουν φάουλ οι Σοβιετικοί, γιατί από τα 42 δευτερόλεπτα, ακόμα κι αν κρατούσαν οι Ιουγκοσλάβοι 30 δευτερόλεπτα την μπάλα, έβαλε μέσα τον Σοκ στη θέση του Χομίτσιους. Και για να δούμε. Την μπάλα στον Πέτροβιτς. Μαρκάρει ο Βάλτερς. Ζητάει βοήθεια να γίνει το double team. Τρέχει ο Σοκ. Τριμώχνει τον Πέτροβιτς στη γωνία, αλλά αυτός περνάει στον Τσούτουρα. Κόβει ο Σοκ, αλλά έχουμε φάουλ. 16 δευτερόλεπτα και 4 δέκατα πριν το τέλος. Μία συν μία βολή, λέει. Η μπάλα από τον Τσούτουρα θα επανέλθει στον αγωνιστικό χώρο. Δίνει στον Ντίβατ. Τρέχει εκεί ο Σοκ, μπερδεύεται ο νεαρός. Είναι double dribble, η μπάλα για τους Σοβιετικούς. 12 δευτερόλεπτα και 8 δέκατα πριν το τέλος. Η Σοβιετική Ένωση έχει τη δυνατότητα να παίξει την τελευταία της ελπίδα. Με τρίποντο πάει για την ισοφάριση. Για να δούμε τι θα γίνει τελικά. Ο Βάλτερς κινείται προς τα έξω, ελευθερώνεται το σουτ και καλάθι. Η ισοφάριση είναι εκπληκτικό. 85-85. Ο Βάλτισμα πετάνε την μπάλα Ιουγκοσλάβοι, αλλά το μάτς τελείωσε. 85-85, δεν το πιστεύουν. Είναι απίστευτο, δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Οι Ιουγκοσλάβοι κλαίνε. Μια νίκη που έφυγε μέσα από τα χέρια τους. Μια νίκη που δεν την έχουν χάσει ακόμα, αλλά ήταν δική τους και τώρα θέλουν 5 λεπτά ακόμα για να την διεκδικήσουν. Ένα συγκλονιστικό παιχνίδι.